Κι όμως, κάθε φορά που λέω το όνομά της, νιώθω σαν να μου δίνουν μια πετριά στο κούτελο. Κουταμάρες. Πού? Στην εκκλησιά. Και δεν θα πας με τ' άλογο. Μαζί μου θα έρθεις. Στο κάρο! Είναι τίποτα άλλο! Εγώ δεν είμαι άντρας που πάει με το κάρο. Κι εγώ δεν είμαι γυναίκα που πάει δίχως τον άντρα της σε γάμο. Δεν αντέχω άλλο! Ούτε κι εγώ! Τι με κοιτάς έτσι? Από έναν κάθε σε κάθε μάτι. Πάμε. Δεν ξέρω τι είναι. Συλλογέμαι και δεν θέλω να το συλλογέμαι. Ένα μονάχα ξέρω. Εγώ μαράθηκα πια. Όμως έχω παιδί. Και έρχεται κι άλλο. Πάμε. Ίδια μοίρα με της μάνας μου έχω. Αλλά από εδώ, μονάχη μου, δεν το κουνάω. Να θυμηθείς. Πως γέννησαν τάσο του νοτιά. Έτσι βγήκα από το σπίτι μου κι εγώ. Όλος ο κόσμος με είχε στο στόμα του. Πάμε. Όμως μαζί μου. Ναι. Ξεκίνα. Γιατί έβαλες αυτά τα παπούτσια? Πιο χαρούμενα είναι από τα μαύρα. Πάμε γρήγορα στην εκκλησιά. Βιάζεσαι. Ναι, θέλω να γίνω γυναίκα σου. Να μείνω μόνη μαζί σου. Και άλλη φωνή να μην ακούω, παρά μόνο τη δική σου. Αυτό θέλω κι εγώ. Και να μ' αγκαλιάζεις τόσο σφιχτά, που κι η μάνα μου πεθαμένη να με φώναζε, να μην μπορούσε να με πάρει από σένα. Είναι γερά τα μπράτσα μου. 40 χρόνια θα σε κρατούν, δίχως τα μάτια. Για πάντα. Σε τούτο τον τόπο δεν δροσίζει ούτε το ξημέρωμα. Η μάνα μου ήταν από έναν τόπο γεωματοδέκα, από πλούσια χώματα. Γι' αυτό ήταν έτσι πρόσχαρη. Εδώ χτύκιασε και μαράζωσε. Το ριζικό της. Όπως χτυκιάζουν όλες. Φωτιά βάζουν τούτη η τύχη. Μην τραβάς τόσο. Τούτο το γλωσσάκι να σου ταιριάξει καλύτερα. Να μην σου πέφτει στο μέτωπο. Αχ, τι όμορφη που είσαι. Τέμισέ με. Ας που θα είσαι έναν άντρα στην αγκαλιά σου. Που θα το φυλάς, που θα
θα νιώθεις το βάρος του. Σώπα. Και το καλύτερο, σαν ξυπνάς και τον νιώθεις πλάι, να σε χαϊδεύει με την ανάσα, σαν το φτεράκι του ειδονιού. Μπορείς να σωπάσεις. Μα κόρη μου, τι είναι ένας γάμος? Αυτό είναι ο γάμος και τίποτα άλλο. Τα γλυκά και τα λιγουριά. Όχι, είναι ένα στραφτερό κρεβάτι. Ένας άντρας και μια γυναίκα. Δεν πρέπει να λες τέτοια. Άλλο αυτό, μα η γλυκά τους. Μπορεί και η πίκρα. Έλα να σου ταιριάξει τα λίγα. Θα στα φέρω από εδώ ως εδώ. Να λάβει το στεφάνι στο μαγιά σου. Δώσ' μου. Τι σε έπαιξε? Άσε με. Δεν είναι ώρα για στρατιώτες. Τι συμβαίνει? Τι σε φορά που γυρεύεις που πετάς στο στεφάνι σου? Δεν θέλεις να παντρευτείς? Πες το. Είναι καιρός ακόμη να πάρεις τον λόγο σου πίσω. Ένας κακός αέρας μέσα στα σύννεφα. Ποιος δεν τον έχει? Τον αγαπάς τον αραγωνιαστικό σου. Τον αγαπάω. Είμαι σίγουρη. Όμως, μια τέτοια απόφαση είναι μεγάλη τραστελιά. Εσύ θα την κάνεις. Έχω λόγο δοσμένο. Έλα να σου φορέσω το στεφάνι. Κάνε γρήγορα, όπου να είναι φτάνω. Πρέπει να μου κάνει 2 ώρες το λιγότερο. Πόσα να είναι από εδώ στην εκκλησιά? Κάτσε να δω. Από το ποτάμι 5 λεύγες, από το δρόμο το διπλό. Άνοιξε. Η πρώτη καλεσμένη πρέπει να είναι. Εσύ! Εγώ, καλημέρα. Πρώτος. Καλεσμένος δεν είμαι. Ναι. Γι' αυτό ήρθα. Και η γυναίκα σου? Έρχεται από τον δρόμο. Εγώ ήρθα μετάλλο. Άλλον δεν είδες. Τους πέρασα μετάλλο. Θα το σκάσεις στο ζώο της φυλάδας σου. Άμα σκάσει, έσκασε. Κάτσε, κανείς δεν σηκώθηκε. Και η νύφη. Τώρα θα να κλείσω. Τη νύφη. Χαρά που θα την κάνει. Και το παιδί, Ποιο? ο γιος. Α, Το έχετε μαζί? όχι. Της νύφης ο Στεφάνη θα είναι μεγάλο. Δεν είναι. Λίγο μικρότερο θα της έριασε καλύτερα. Τα έφερε ο γαμπρός εκείνα τα πορτοκαλάδια που θα βάλει στον κόρπο της. Τα έφερε. Μη βγαίνεις έτσι. Τι είναι, τι έχει να κάνει? Γιατί ρωτάς αν έφερε τα πορτοκαλάνθια? Τι έχει στο νου σου? Τίποτα. Τι να έχω. Εσύ με ξέρεις. Ξέρεις πως δεν έχω. Ξέχασες τι μου κάποτε για σένα. Σκάψε λίγο τη μνήμη σου. Μα 2 βουβάλια και μια παράγκα δεν είναι σχεδόν τίποτα. Γιατί ήρθες? Για να δω το γάμο σου. Είδα κι εγώ το δικό σου. Φτιαγμένα από σένα, με τα 2 σου τα χέρια, μπορούν εμένα να με σκοτώσουν, μα δεν μπορούν να με φτύσουν. Και το χρήμα που τόσο γυαλίζει είναι φτήμα καμιά φορά. Ψέματα! Να μην μιλάς, γιατί μου ανάβει το αίμα και δεν θα ακούσουν φωνές με όλα τούτα τα βουνά. Οι δικές μου δυνατότερες θα είναι. Δεν μπορεί να βαστούν τούτα τα λόγια. Εσύ δεν πρέπει να πιάνεσαι με τα περασμένα. Έχει δίκιο. Δεν θα έπρεπε να σου μιλάω. Αλλά μου ανάβει το αίμα. Έρχεσαι να με δεις, να δεις το γάμο μου και με ρωτάς για τα πορτοκαλάνθια. Να πας στην πόρτα να κατεράσει τη γυναίκα σου. Δεν μπορούμε πια να μιλάμε οι 2 μας. Όχι, δεν μπορείτε να μιλάτε. Σαν παντρεύτηκα κι ύστερα, σκεφτόμουν νύχτες και μέρες κι αλλού το φταίξιμο. Και κάθε που το σκέφτομαι, βγαίνει καινούριο φταίξιμο που σβήνει τ' άλλο. Μα πάντα μένει το φταίξιμο. Πόσα ξέρει ένας άντρας με τα λογό του και πόσα μπορεί. Τόσα για να πλανεύσει μια γυναίκα που ζει μονάχη στην Ελληνιά. Μα έχω κι εγώ περηφάνεια. Γι' αυτό παντρεύομαι. Και θα τιστώ με τον άντρα μου που θα τον αγαπάω πάνω απ' όλα. Δεν θα κερδίσεις τίποτα με την περηφάνεια σου. Μην πλησιάσεις. Να μην μιλάς και να καίγεσαι. Η μεγαλύτερη κόλαση είναι που μας τη λύγει. Τι πήρα εγώ με την περηφάνεια που σε παράτησα νύχτες και νύχτες ξάχνη χωρίς να σε βλέπω. Τίποτα. Φωτιά πήρα μόνο με τη λίγη. Θα ρίξει πως ο χρόνος γιατρεύει και πως οι τύχοι σκεπάζουν. Δεν είναι αλήθεια. Δεν είναι αλήθεια. Όταν φτάνουν στα κόκαλα, κανείς δεν μπορεί να ξεριζώσει.
Δεν μπορώ να σ' ακούω. Δεν μπορώ να ακούω τη φωνή σου. Είναι σαν να πίνω ένα μπουκάλι κρασί. Σαν να κοιμάμαι σε ένα στρώμα από τριαντάφυλλα. Με σέρνει τη φωνή σου και ξέρω πως πνίγει. Μα την ακολουθώ. Τώρα να φύγεις, τώρα! Για τελευταία φορά της μιλάω, μη φοβάσαι. Και ξέρω πως είμαι τρελή. Και ξέρω πως έχω σάπιο το στήθος μου. Για να μπορώ να στέκομαι ασάλικτη εδώ. Να τον ακούω. Να τον βλέπω να σαλεύει τα χέρια του. Αν δεν στα πω δεν ησυχάζω. Εγώ παντρεύτηκα. Παντρέψου και εσύ τώρα. Και παντρεύεται! Είμαι κύκνος στρογγυλός μες στο ποτάμι. Μάτι σε στέγες ιερές. Ψεύτικη αυγή στις φιλοσκές. Δεν μου ξεφεύγει. Ποιος κρύβεται. Ποιος σιγοκλαίει στις κοιλάδας στις άγριες μονιές. Ένα μαχαίρι έχω κρεμάσει στον αέρα. Καρτεράει στο μολύβι. Πόνος διψάει να γίνει μες στο αίμα. Αφήστε με να πω. Από τείχους έρχομαι, πάγω και από κρίσταλα. Ανοίξε στέγες και στήθη μέσα να μπω να ζεσταθώ. Κρυώνω. Οι στάχτες μου, μεταλλακινισμένοι.
Την κορφή ψάχνουν της φωτιάς στα βουνά και στις στράτες. Όμως στις πλάτες του πάνω τις λαμπερές με παίρνει το χιόνι και παγωμένο με πνίγει σε σταχτοπράσινες υγρές αγκαλιές. Γιατί τούτη τη νύχτα θα βαφτούν τα μάγουλά μου κόκκινο αίμα και τα πυκνά τα βούρλασα πέματα θα είναι τα πλατιά του αέρα. Να μην είναι σκιά ούτε φωλιά, να μην ξεφύγουν. Να μπω θέλω σε ένα στήθος να συσταθώ. Μια καρδιά ζεστή. Να πλημμυρίσει αίμα τα στήθια μου, τα βουνά τα παγωμένα. Αφήστε με να πω, αφήστε με. Ίσκιους δεν θέλω. Πρέπει παντού οι ακτίδες μου να μπουν. Οι σκοτεινοί κορμοί μες στη βουή να λουσούν τη φωτεινή, για να βαφτούν τούτη τη νύχτα τα μάγουλα μου κόκκινο αίμα και τα πυκνά τα βούρλασα πέλματα να είναι τα πλατιά του αέρα. Ποιος κρύβεται? Έξω φωνάζω. Όχι, δεν θα ξεφύγετε. Θα στράψω στα άλογο πυρετό διαμαντένιο. Το φεγγάρι φεύγει και εκείνη ζυγώνει. Ως εδώ, του ποταμιού η βουή και των δέντρων η μιλιά μαζί. Θα σκεπάσουν τα βογγητά τα σκισμένα φτερά τους. Εδώ πρέπει να γίνει και γρήγορα. Απόσταση. Ανοίγουν οι κάσες και οι άσπρες κλωστές του κρεβατιού την αγκαλιά. Τα βαριά του σκορμιά καρτερούν με το λαιμό το κομμένο. Να μην ξυπνήσει πουλί! Και η άβρα στη φούστα της τους λιγμούς να μαζέψει και μαζί τους να φύγει στις μαύρες κορφές. Η στυλάστη την μαλακή να τους θάψει. Αυτό το φεγγάρι. Αυτό το φεγγάρι. Φτάνει. Άλλη φυταγιά και λεπτοπουκάμι. Θα φέξω στις πέτρες. Τι άλλο θέλεις? Τίποτα. Έρχεται ο εραξερός και κόβει με κόψη διπλή. Να φωτίσεις το γυλαίκο και να μεριάσεις τα κουμπιά. Ύστερα τα νεπίδια ξέρουν τον δρόμο τους. Να αργήσουν όμως πολύ να πεθάνουν. Και να μου βάλει το αίμα στα δάχτυλα τα παλό σφυριγμά του. Κοίτα, ξύπνουν οι κοιλάδες που καρτερούν. Της πηγής στο νερό να αναβλήσει. Μην τους αφήσουμε να περάσουν το ρέμα. Έρχονται. Από πού έρχεσαι? Από εκεί. Πολύ μακριά. Είδες έναν άντρα και μια γυναίκα να τρέχουν με ένα άλογο? Στάση. Όμορφο παλικάρι. Ομορφότερο αν είσαι κοιμισμένο. Πες μου, σε ρωτώ, τους είδες? Στάση. Τι μεγάλες πλάτες. Δεν θα ήταν καλύτερα να είσαι ξαπλωμένος ανάσκελα και να μην περπατάσεις τόσο δουλειές πατούσες στα πόδια σου? Σε ρώτησα αν τους είδες. Πέρασαν από εδώ. Όχι. Δεν έχουν περάσει. Βγαίνουν όμως από το λόγο, δεν τους ακούς. Όχι. Δεν ξέρεις τον δρόμο. Θα πάω όπως και να είναι. Θα έρθω μαζί σου. Τα ξέρω τούτα τα χώματα. Πάμε λοιπόν. Από πού? Από εκεί. Άσε με. Από εδώ θα πάω μόνη. Φύγε. Θέλω να γυρίσεις. Πάψε σου λέω! Με τα πόδια, με τα χέρια, όπως μπορείς, βγάλα από το λευκό λαιμό μου τούτη την αλυσίδα. Κι άσε με να χαθώ. Σε μια γωνιά εκεί, στο χωματένιο μου σπίτι. Κι αν δεν μπορείς να με σκοτώσεις, σαν μια μικρή οχλά, βάλε στα νυχτικά μου τα χέρια και του φεγγιού σου την κάνει. Τι καπού, τη φωτιά και το κεφάλι.
Τι γυαλιά καρφώνονται μέσα στη γλώσσα. Τώρα πια είναι αργά. Σόφα. Μας κυνηγούν και είναι πλάι και πρέπει να σε πάρω μαζί μου. Με το ζόρι θα με. Ποιος ζόρι? Ποιος κατέβηκε πρώτος στις σκάλες? Εγώ τους κατέβηκα. Ποιος έβαλε στα άλλα οχαλινάρια καινούρια? Εγώ! Ποια χέρια μου φόρησε τα σπιρούνια? Τούτα τα χέρια. Που είναι δικά σου. Μα σαν σε βλέπουν, θέλουν να σπάσουν τα γαλάζια κλονάρια και το μουρμούρισμα μέσα στο αίμα σου. Σ' αγαπώ όμως φύγε! Τι τρελή. Δεν θέλω κρεβάτι μαζί σου. Ούτε και δίπλα. Μα με σέρνεις και πάω. Μου λες να γυρίσω και σ' ακολουθώ. Σαν έναν διπλωμένο κλονάρι στον άνεμο. Παράτησα έναν άντρα κι όλο του το σώμα. Στη μέση του γάμου. Με στεφάνι φορεμένο. Όμως εσύ θα πληρώσεις και δεν το θέλω. Πού με πας? Το φως καίγεται με φως. Ίδια φλόγα, σκοτώνει δυο στάχια μαζί. Πάμε. Εκεί που δεν μπορούν να μας στάσουν αυτοί που μας κυνηγούν. Εκεί που μπορώ να σε κοιτάζω. Από πανηγύρι σε πανηγύρι να με σέρνεις. Ντροπή να με κάθε γυναίκας. Κι όλος ο κόσμος να με κοιτάζει με τα σεντόνια του γάμου σημαίες στον αέρα. Θα πρέπει να σε αφήσω να σκεφτόμουν όπως πρέπει να σκέφτονται. Αλλά πάω εκεί που πας. Και εσύ το ίδιο. Κάνε ένα βήμα. Δοκίμασε. Καρδιά του φεγγαριού καρφώνουν τη μέση μου και τους γοφούς σου. Ακούς? Έρχονται. Φύγε! Εγώ εδώ πρέπει να με φάνω. Με τα πόδια στο νερό και τα γκάθια στο κεφάλι και να με πιάσουν τα φύλλα. Άσοδοι και παρθένοι. Αν μας χωρίσουν, θα είναι γιατί θα έχω πεθάνει. Και εγώ θα έχω πεθάνει. Ένα κομμάτι ψωμί, κορίτσι. Φύγε. Γιατί? Γιατί κογκάς, φύγε. Μπορούσα να γυρέψω τα μάτια σου. Σύννεφο τα πουλιά στο κατόπιν. Θέλεις ένα? Θέλω να φύγω. Μην την ακούσω, μην την ακούσω. Έχεις αυτό το ποτάμι? Από εκεί. Μπορώ να σε ρωτήσω? Τους είδα. Φτάνω σε λίγο. Δύο χήμαροι πια καλυμμένοι. Μέσα σε πέτρες μεγάλες. Δύο άντρες στα πόδια του αλόγου στην ομορφιά της νύχτας πεθαμένοι. Πεθαμένοι, ναι, πεθαμένοι! Πάψε, για πάψε! Λουλούδια τα μάτια τους σπασμένα και σαββατίδιο που χθες χιόνι πετρωμένο. Νεκροί και οι δύο. Και οι γυμνά βαμμένοι στο αίμα, φούστα και μαλλιά, τους φέρνουν ψηλά παλικάρια πάνω στους ώμους με δύο μανδύες σκεπασμένους. Αυτό ήταν. Τίποτα άλλο. Το δίκιο! Σαφένει όταν ανθώ. Άμμος το σκέπασε μάλλον. Άμμος μάλλον. Στο χρυσαφένιο τον ανθρώπων. Στο χρυσαφένιο πάνω τον ανθρώπων, οι νεκροί τους παίρνουν από το ποτάμι. Μελανιασμένος ο ένας, μελανιασμένος είναι και ο άλλος. Ποιο ειδόνι φτερουγίζει σκοτεινό και κλαίει πάνω στο χρυσαφένιο των ανθρώπων. Βαγιά μεγάλα
ζήσει ο γιος μου. Μα ο γιος μου είναι μια αγκαλιά ξερά λουλούδια. Ο γιος μου είναι μια φωνή πίσω από τα βουνά. Θα πάψεις! Δεν θέλω δάκρυα σε αυτό το σπίτι. Τα δάκρυά σας είναι δάκρυα από τα μάτια και τίποτα άλλο. Μα τα δικά μου θα έρθουν όταν θα είμαι μονάχα. Απ' τις στέρνες των ποδιών, απ' τις ρίζες μου. Και θα είναι πιο καυτά και από το αίμα. Έλα σπίτι! Μην κάθεσαι εδώ! Εδώ θέλω να είμαι. Και ήσυχη. Τώρα πια είναι όλοι πεθαμένοι. Θα κοιμάμαι τα μεσάνυχτα. Δίχως τα μεταράζουν τα μαχαίρια ή τα τουφέκια. Άλλες μάνες θα βγαίνουν στα παραθύρια να τις μαστιγώνει η βροχή για να ταμώσουν το παιδιών στο πρόσωπο. Εγώ όχι. Εγώ θα πλάσω στον ύπνο ένα περιστέρι από φίλτιση να φέρνει καμένες πάχνης πάνω από το κημητήρι. Όμως όχι κημητήρι, κρεβάτι γης, κρεβάτι να τους φυλάει και να τους ανουρίζει στον ουρανό. Βγάλε τα χέρια από το πρόσωπό σου. Έχουμε να περάσουμε μέρες πικρές. Δεν θέλω να δω κανένα. Η γη μου κι εγώ, το αίμα μου κι εγώ και τούτοι οι 4 στίχοι. Σπλαχνίσου τον εαυτό σου. Πρέπει να ησυχάσω. Γιατί θα έρθουν και οι γειτόνισσες και δεν θέλω να με βρουν τόσο φτωχοί. Τόσο φτωχοί. Μια γυναίκα που δεν έχει ούτε ένα γιο να φέρει στα χείλη της. Πού πας? Εδώ Ποιος είναι? Δεν τη γνωρίζεις. Γι' αυτό ρωτώ ποιος είναι. Γιατί πρέπει να μην τη γνωρίσω. Μην τη σκαρφώσω τα δόντια μου στο λαιμό της. Οχιά! Τη βλέπεις? Κάθεται εδώ και κλαίει. Και το στέκομαι ασάλευτο και δεν της βγάζω τα μάτια. Δεν ξέρω τι έχω. Δεν αγαπούσα άραγε το γιο μου. Και η τιμή του, πού είναι η τιμή του? Για το Θεό! Άστη. Ήρθα να με σκοτώσει και να με βάλουν μαζί τους. Μα όχι με τα χέρια. Με σιδερένιο τσιγκέλι, με ένα τρεπάνι, με τόση δύναμη, ώσπου να μου σπάσει τα κόκαλα. Άστη! Θέλω να μάθει πως είμαι τίμια. Ναι, τίμια! Πως είμαι τρελή. Μα μπορούν να με θάσουν, δίχως να έχει κοιταχτεί κανένας άντρας στα λευκά μου τα στήθη. Πάψε! Πάψε! Τι με νοιάζει εμένα αυτό! Γιατί έφυγα! Ναι, έφυγα! Και εσύ θα έχεις φύγει! Ήμουνα μια γυναίκα που είχε καεί, γεμάτη πληγές από μέσα και από όξω. Και ο γιος ήταν μια στάλα νερό και από αυτόν περίμενα παιδιά, γη και χαρά. Αλλά ο άλλος ήταν ένα ποτάμι σκοτεινό, γεμάτο κλονάρια, που με ζήγωνε με το μουρμούρισμα της καλαμιάς και το βούρισμα του τραγουδιού. Κι εγώ έπρεπα στο γιος, που ήταν σαν παιδάκι από κρύο νερό. Αλλά ο άλλος, που στέλνε 1000 πουλιά, που δεν μ' άφηνα να την πατήσω και που ρίχναν πάχνη στις πληγές μου. Τις πληγές μιας γυναίκας φτωχής, παραμένης, ενός κοριτσιού που το έχει φωτιά χαϊδεμένο. Δεν ήθελα! Άκουσέ το καλά, δεν ήθελα! Ο γιος του ήταν όλη μου η ζωή και δεν το γέλασα! Αλλά ο άλλος, σαν το κύμα της θάλασσας, μου ρίξε μια, σαν κουτουλιά μου λαδιού, και θα με σέρνε για πάνω, για πάνω, ακόμα κι αν ήμουν τριά, και όλα του γιού σου τα παιδιά γκρεμιούνταν από τα μαλλιά μου. Δεν το έχει αυτή το φταίξιμο. Ούτε εγώ. Ποιος το έχει τότε? Είναι γυναίκα που πετάνε στεφάνι πορτοκαλιάς για να χωθεί σε μια γωνιά κρεβατιού που είναι ακόμα ζεστό από άλλη γυναίκα. Πάψε, πάψε! Πάρε το δίκιο σου. Εδώ είμαι. Κοίτα, ο λαιμός μου είναι καθαρός. Θα σου στοιχήσει λιγότερο από να κόψει μια τάλια από τον κήπο σου. Μα αυτό όχι. Τίμια! Είμαι τίμια σαν νιογέννητο κορίτσι και
Εσύ θα τα τραβήξεις πρώτη. Τι με νοιάζει εμένα η τιμή σου. Τι με νοιάζει εμένα ο χαμός σου. Τίποτα δεν με νοιάζει πια. Τίποτα. Ευλογημένα να είναι τα στάχια που σκεπάζουν τα παιδιά μου. Ευλογημένη να είναι η βροχή που βρέχει τα πρόσωπα των πεθαμένων. Ευλογημένος να είναι ο Θεός που ξαπλώνει μαζί να αναπαυτούμε. Άφησέ με να κλάψω μαζί σου. Κλάψε, αλλά στην πόρτα. Ήταν καμάρι της αυγής και καβαλάρης όμορφος, τώρα μια χούφτα χιόνι. Ήταν καμάρι της αυγής και καβαλάρης όμορφος, τώρα μια χούφτα χιόνι. Γύρισε κάμπους και βουνά και πανηγύρια πέρασε στην αγκαλιά των κοριτσιών. Γύρισε κάμπους και βουνά και πανηγύρια πέρασε στην αγκαλιά των κοριτσιών. Ποιος τολμήσε να γίνουνε τα μουσκλιά τα νυχτιατικά στεφάνι στα μαλλιά μου. Ποιος τολμήσε να γίνουνε τα μουσκλιά τα νυχτιατικά στεφάνι στα μαλλιά μου. Γύρισε κάμπους και βουνά και πανηγύρια πέρασε στην αγκαλιά των κοριτσιών. Γύρισε κάμπους και βουνά και πανηγύρια πέρασε στην αγκαλιά των κοριτσιών. Θέλαμε από την πλευρά μας να ευχαριστήσουμε την κυρία Ζωή Κούτρα που κάνει όλο αυτό το συνδυασμό, τον κύριο διευθυντή μας, κύριο Ρινάτο, τον βοηθό μας καθένα Μιχάλη Ταβάκο και τέλος τον σκηνοθέτη μας, Βασίλη Οικονόμου. Ευχαριστούμε.